δεν γίνεται. Αν θέλετε να τραγουδήσω, σεβαστείτε το καλλιτέχνη. Πετάτε τα πιάτα εδώ τουλάχιστον. Πετάτε τα πιάτα εδώ. Αν θέλετε, σεβαστείτε το καλλιτέχνη. Δεν θέλετε, δεν τραγουδάω. Σας αγαπάω. Λοιπόν, περιμένετε. Πάμε ρε παιδιά. Ρε παιδιά, ενοχλούμε για την ορχήστρα εδώ. Πήγανε τα πιάτα μας στην ορχήστρα. Θα κάνουμε κάποια ζημιά. Έλα ρε, Αλεξανδρά, εντάξει. Θέλετε να τραγουδήσω. Με γουστάρετε. Λέγε, με γουστάρετε. Ωραία. Μου λες πως αν δεν θέλω θα μείνω μόνος. Για σένα πρέπει να γίνω όλος μόνος. Και πρέπει να χρειαστεί και να σκοτώσω τον έρωτα που έχουμε να σώσω. Όχι το φεγγίσω εγώ. Ρε παιδιά, δεν σε φώσασα τίποτα, τέλος. Εντάξει.